Καλησπέρα σας. Καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί είναι η πρώτη μέρα σήμερα που έχει αρχίσει το κρύο να δυναμώνει. Είναι μεγάλη χαρά που είστε εδώ και μας ακούτε. Θα ήθελα να σας πω τρία πράγματα εκτός κειμένου, γιατί μέσα από το κείμενο τα λέω καλύτερα ίσως. Λοιπόν, έχω αρχίσει να πιστεύω πράγματι, τώρα που τελειώνει και ο χρόνος, ότι θα είμαστε αυριανή διοίκηση και από τις 7 του μηνός, και θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο. Από την πρώτη Κυριακή δηλαδή θα τον πάρουμε το Δήμο. Αυτό φαίνεται, δεν το λέω για χειροκρότημα, θέλω να σας εξηγήσω ότι είμαστε ίσως ένας συνδυασμός εθνικής ενότητας. Άρχισε το λόγο του εδώ σήμερα ο Μάνος, ο οποίος είναι ένας από τους τελευταίους που ήρθε μαζί μας να δυναμώσει το ψηφοδέλτιο, και τέλειωσε το λόγο του πριν μιλήσω εγώ ο Νίκος, ο Μάνος, ο Ελευθερίου θέλω να πω, και ο Νίκος ο Μαγκανάρης. Ο Νίκος ο Μαγκανάρης είναι ίσως ο πιο παλιός δημοτικός σύμβουλος. Λοιπόν, από ό,τι και εσείς θα καταλάβατε και θα διαπιστώσατε, και με όλους βέβαια τους προλαλήσατε, να πω τα ονόματά τους, η ομάδα έχει δέσει. Πιστεύω ότι ο καθένας τοποθετήθηκε με διαφορετικά πράγματα στον τομέα που ξέρει και μας τα είπαν πάρα πολύ καλά, που κι εγώ καμάρωνα για αυτό που έχουμε καταφέρει. Γιατί πρέπει να καταλάβετε αυτό που ξαναλέω, ότι είμαστε πραγματικά μια πολυσυλλεκτική ομάδα, είμαστε από όλους τους χώρους. Εκφράζω λοιπόν αποκλειστικά και μόνο το γαλάτσι, τους γαλατσιώτες και τον τόπο που μεγαλώσαμε και αγαπάμε. Αυτό πραγματικά το χειροκρότημα αξίζει στην ομάδα, η οποία πραγματικά είναι η καλύτερη ομάδα. Θα πω λοιπόν τρία πράγματα πριν ξεκινήσω. Πρώτον, ότι θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε όλοι ότι είπαμε ή γιατρός ή δήμαρχος. Αυτό δεν έχει καταλάβει ο κόσμος. Δεν το λέμε εμείς, το λέει ο Καλλικράτης και πρέπει να το μεταφέρουμε, έστω να το λέμε ο ένας τον άλλον για να το καταλαβαίνουν. Γιατί όπως είπε και ο Νίκος ο Μαγκανάρης πριν, ο Τσίρος λέει για όποια άλλα προβλήματα θέλετε, ελάτε στο γιατρείο μου. Θα ξέρετε ότι όπως κορόιδεψε τον κόσμο την πρώτη φορά με το ΙΚΑ και παραιτήθηκε πριν γίνει δήμαρχος, έτσι και τώρα κοροϊδεύει τον κόσμο. Εμείς πρέπει να δούμε τον κόσμο και τους γύρω μας με άλλα μάτια, έτσι, με τα μάτια της αλήθειας. Γι' αυτό και δεν θα σας πούμε ποτέ ψέματα. Λοιπόν, ένα άλλο κεφάλαιο που πρέπει να σας ενημερώσω και πρέπει πριν αρχίσω την ομιλία μου, η οποία θα είναι και αυτή την κόλεπτη. Όπως ξέρετε, με τον Καλλικράτη έχει αλλάξει το σύστημα με τα ψηφοδέλτια και υπάρχει ένας πανικός γενικός. Εμείς δεν είμαστε κάτω από κάποιο κόμμα ώστε να μπορούμε να ακολουθούμε ορισμένες διαδικασίες. Μαζευτήκαμε όλοι μαζί, εκ των ενόντων προσπαθήσαμε να φτιάξουμε το ψηφοδέλτιο. Ο αρχηγός του συνδυασμού, όπως όλοι ξέρετε, είμαι εγώ. Άρα λοιπόν έγινε λάθος το ψηφοδέλτιο. Όπως γράψαμε όλο το ψηφοδέλτιο πάνω προς τα κάτω, δεν γράψαμε ότι πρέπει να βάλουν 3 σταυρούς οι υποψήφοι. Δικαιούνται δηλαδή μέχρι 3 σταυρούς. Αυτό δεν το ξέραμε γιατί δεν υπήρχε παλιά. Λογικό είναι ότι την ευθύνη όλη την έχω εγώ. Εγώ έκανα το λάθος. Τυπώσαμε το ψηφοδέλτιο και αυτό, αν κάποιος από εσάς έχει ψηφοδέλτια που γράφουν πάνω, δεν γράφουν πάνω τη λέξη μέχρι 3 σταυρούς προτίμησης, αυτά τα ψηφοδέλτια είναι άκυρα και ελπίζω να μην βάλαμε τα χεράκια μας να βγάλουμε τα μαντάκια μας. Λοιπόν, προσοχή λοιπόν σε αυτό, να ξέρετε ότι τα ψηφοδέλτια πρέπει να γράφουν πάνω μέχρι τις 3 σταυρούς προτίμησης. Αυτό είπαμε ότι είναι ένα λάθος το οποίο έκανα εγώ και αναλαμβάνω για την ευθύνη. Δεν υπάρχει καμία ευθύνη βέβαια, από εκεί ξεκινάμε, μηδενίζουμε το κοντέρ και ξαναπάμε πάλι μπροστά. Βγήκαν καινούργια. Εννοείται ότι βγήκαν καινούργια. Λοιπόν, πλησιάζουμε στις δημοτικές εκλογές 7 Νοεμβρίου. Όσο πλησιάζει ο καιρός, οι συνυποψήφοι μου αγχώνονται και παραλογίζονται. Κάνουν εξαγγελίες για έργα που δεν μπορούν να πραγματοποιήσουν, ούτε μπόρεσαν να πραγματοποιήσουν. Μακάρι να μπορούσαμε όλοι να κουνήσουμε το μαγικό ραβδάκι και το γαλάτσι να γίνει παράδεισος. Αλλά δεν υπάρχει τέτοιο ραβδάκι. Όλοι αγαπάμε το γαλάτσι και όλοι θέλουμε να βελτιώσουμε την πόλη που ζούμε και εργαζόμαστε. Είναι η πόλη στην οποία γεννηθήκαμε, μεγαλώσαμε και μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Είναι η γειτονιά που παίζαμε από μικρά παιδιά. Δίπλα μας, γύρω μας υπάρχουν γνωστοί και φίλοι που γνωριζόμαστε από πολύ παλιά. Όλοι αξίζουμε ένα καλύτερο γαλάτσι. Μεγάλωσα μαζί σας, σας ξέρω και με ξέρετε. Δεν μπορώ και δεν θέλω να σας κοροϊδέψω. Η αλήθεια είναι ότι οι δυνατότητες που θα έχουμε μετά τις 15 του μηνός θα είναι πάρα πολύ περιορισμένες. Δεν χρειάζεται πολλή σκέψη, με έλλειμμα πάνω από 3 εκατομμύρια ευρώ που θα έχει ο Δήμος, ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να στοιχειοθετήσουμε ένα καινούργιο τεχνικό πρόγραμμα. Γιατί όπως σας είπα πάλι πριν,
πιστεύουμε ότι το έλλειμμα θα ξεπεράσει τα 3 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή πάνω από 1 δισεκατομμύριο δραχμές. Με απλά λόγια, όχι μόνο χάθηκαν χρήματα, αλλά χρεώθηκε και όλο ο Δήμος. Ζούμε πολύ δύσκολες στιγμές. Μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά η κατάσταση θα χειροτερέψει. Χρειάζεται να δημιουργήσουμε ένα πραγματικό δίκτυο ενάντια στη φτώχεια. Για μας δεν είναι δίκτυο ενάντια στη φτώχεια το δίκτυο διορισμού των παιδιών των συγγενών του Τσίρου και των δημοτικών του συμβούλων. Πρέπει να καταλάβετε, και αυτό θα ήθελα να το μεταφέρω ένας στον άλλον, και όποιος θέλει έχουμε και χαρτιά να σας αποδείξουμε, ότι το 1 τρίτο των δημοτικών του συμβούλων ήταν διορισμένοι και πέραν πάγια αντιμνηστία, πέραν μισθό δηλαδή, από το Δήμο. Και όταν έληξε η σύμβαση που είχαν, μετά κατέβηκαν δημοτικοί σύμβουλοι. Δηλαδή πρέπει να καταλάβετε όλοι ότι, μάλλον όλοι ξέρουμε ότι με τα κοινά ασχολούμαστε ανιδιοτελώς. Όχι δηλαδή για να πάρουμε χρήματα. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι το 1 τρίτο των υποψηφίων του ήταν οι υπάλληλοι του Δήμου. Δηλαδή πληρωνόντουσαν για 4 χρόνια με τη δέσμευση να κατέβουν τον 4ο χρόνο υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι. Αυτό ας το κρίνετε εσείς. Επειδή εγώ σας ξέρω και με ξέρετε από πολύ μικρό παιδί, ντρέπομαι όταν καμιά φορά λέω ψέματα, αφενός με νοικοκυρίζω και αφετέρου ντρέπομαι να σας κοιτάω στα μάτια. Αυτός έχει καταφέρει την ξεφτύλα. Δηλαδή να μην κοκκινίζει με τίποτα. Το έχω πει επανειλημμένως αυτό. Έχει στείλει λοιπόν πράγματι γράμματα στον Άγιο Σπυρίδωνα. Είναι ένα θέμα που ταλανίζει τον τόπο πολλά χρόνια, χωρίς να τρέπεται. Ξέρει ότι δεν μπορεί να το κάνει. Αλλά το σκεπτικό του είναι δεν τρέχει και τίποτα. Θα περάσουν εκλογές. Εγώ θα φύγω, θα πάω στην Κάρη, στο πάει εκδρομή. Θα έρθουν τα κορώδια να τους υπογράψω τις συνταγές που πρέπει να ξέρετε ότι από τη στιγμή που θα γίνει όποιος και να γίνει δήμαρχος, και εγώ ελπίζω ότι δεν θα γίνει, εγώ έχω πει ότι θα πάψω να ασκώ το επάγγελμα του αρχιτέκτονα για 4 χρόνια. Αυτός όμως λέει ότι αν θέλεις να σου λύσει το πρόβλημα, έλα στο γραφείο και έχει 2-3 εκεί γράφουν τις συνταγές. Πρέπει λοιπόν, επειδή εμείς ευθυνόμαστε για αυτούς που μας κυβερνάνε, να σκεφτούμε μόνοι μας και να καταλάβουμε ποιος είναι αυτός που μας εκφράζει πολιτικά. Θέλουμε έναν άνθρωπο part-time δήμαρχο, ένα ολίγια από φασολάκια που λέει και ο γιατρός ο άλλος, ή θέλουμε έναν δήμαρχο που ασχολείται όλη μέρα? Γιατί αυτός αυτά που κάναμε εμείς 4 χρόνια τα μηδένισε. Λοιπόν, θέλω να σας πω πραγματικά, και επανέρχομαι για το δίκτυο που είπαμε ενάντια στη φτώχεια. Η πρώτη κίνηση έχει ήδη γίνει με τον Εμπορικό Σύλλογο, μιλήσαμε με τον Πρόεδρο και τα μέλη και συμφωνήσαμε για την έκδοση μιας κάρτας του Δημότη. Οι πολύτεχνες οικογένειες, τα άτομα με ειδικές ανάγκες, οι γενικότερα κοινωνικές ομάδες που αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα θα έχουν μεγαλύτερη έκπτωση. Θα προσπαθήσουμε να τονώσουμε το τοπικό εμπόριο και σαν πρώτο βήμα δεσμευόμαστε ότι όλες οι προμήθειες θα γίνονται από τις επιχειρήσεις του Δήμου μας. Κάθε μέρα περπατάω και θλίβομαι πραγματικά, γιατί θυμάμαι ότι ψάχναμε στη Βεϊκού ή στις γύρω περιοχές να βρούμε κάποιο μαγαζί να νοικιάσουμε για να εξυπηρετήσουμε κάποιο φίλο μας, και τώρα μου λένε Θόδωρα 25, εχθές 26, σήμερα 27. Είναι τα μαγαζιά στη Βεϊκού τα οποία είναι ξενίκιαστα. Σκοπός μας λοιπόν είναι να δημιουργήσουμε ένα κέντρο επαγγελματικής κατάρτισης που να λειτουργεί ουσιαστικά και αποτελεσματικά σαν γραφείο ενημέρωσης των εργαζομένων και ανέργων του Δήμου μας. Πιστεύουμε ότι η παιδεία είναι ένα όπλο ενάντια σε οποιαδήποτε κρίση και έτσι θέλουμε να θεσμοθετήσουμε την ενισχυτική διδασκαλία για τους άπορους μαθητές, για όσους έχουν την ανάγκη ειδικής φροντίδας. Για μας δεν είναι απάντηση η ελεημοσύνη. Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι μέσα στα χοντρά δουλέματα που λέει ο Τσίρος είναι ότι θέλω ότι όλα τα γαλατσιωτάκια να έχουν ένα μπουκάλι γάλα και ένα ψωμί. Δεν ξέρω τι να σας πω. Εγώ ίσως φέρνω τα κιλά μου και τρελαίνω, ανεβαίνουν τα τρικλικερίδια, αλλά αυτό με τρελαίνει. Δεν έχουμε ανάγκη από γάλα. Για μας το ζήτημα λοιπόν είναι να στηριχτούν οι συνδημότες μας που έχουν οικονομικό πρόβλημα για το χρονικό διάστημα που απαιτείται, χωρίς να χάσουν τίποτα από την αξιοπρέπειά τους. Εμείς τους γαλατσιώτες τους θέλουμε περήφανους. Είμαστε όλοι οργισμένοι. Ο Δήμος χρεώθηκε πανηγυρικά για φιέστες και δεν έκανε ούτε ένα έργο υποδομής. Ούτε μια πλατεία δεν αναπλάστηκε, όλα έμειναν στα λόγια. Τα ψεύτικα τα λόγια. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Εμείς θα παραλάβουμε το Δήμο μορκωτό λογιστή. Για μας είναι αυταπόδεικτο ότι οι γαλατσιώτες πρέπει να ξέρουν τι χρωστάνε και πού. Γιατί να μην γελιόμαστε, αυτό το χρέος είναι το χρέος καθενός από εμάς. Δεν θα μείνουμε εκεί.
δεν είναι εκδίκηση ή κακία, είναι λογικό, σωστό, ηθικό και δίκαιο να υπάρχει λογοδοσία της διοίκησης για όσα πράττει με τα χρήματα των δημοτών. Εμείς θα εφαρμόσουμε ετήσια λογοδοσία, δηλαδή μια φορά το χρόνο θα ξαναρθόμαστε από εδώ και να σας λέμε τι κάναμε τα χρήματά σας. Σήμερα ο προτιμολογημένος ιστότοπος του Δήμου είναι στοιχείο προσωπικής προβολής του Δημάρχου. Εμείς θα τον αναβαθμίσουμε και θα αναρτώνται εκεί όλες οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, οι διαγωνισμοί και οι θέσεις εργασίας. Έτσι θα ξεκαθαρίσουμε και δεν θα υπάρχει πλέον αυτή η πελατητική σχέση που λέμε όλοι θα πάμε να έχουμε γνωστό το Δήμαρχο να με διορίσει. Οποιοδήποτε διαγωνισμός γίνεται θα υπάρχει στο διαδίκτυο, θα τον βλέπουν όλοι και έτσι θα προχωράμε. Ο Δήμος πρέπει να νοικοκυρευτεί και θα νοικοκυρευτεί. Τελεία και παύλα. Το κάθε ευρώ του Δημότη πρέπει να επιστρέφει μέσα από ποιοτικές και σύγχρονες υπηρεσίες. Γι' αυτό πληρώνουμε τα δημοτικά τέλη. Δουλειά του Δήμου είναι να εξασφαλίσει ποιότητα ζωής στο Δημότη και να τον εξυπηρετεί. Δουλειά του Δήμου είναι να διαχειρίζεται την καθημερινότητα του Δημότη και να την κάνει λίγο πιο εύκολη, λίγο πιο όμορφη και δυστυχώς στην περίπτωση του Γαλατσίου πολύ πιο καθαρή τη ζωή στην πόλη. Η καθαρότητα για μας είναι ένα βασικό στοιχείο. Δεν μπορεί να κυκλοφορούμε και να μυρίζουμε τους κάδους που ξεκυλίζουν από σκουπίδια. Δεν είναι δυνατόν να λέμε ότι η πόλη μας είναι καθαρή τη στιγμή που οι κάδοι δεν έχουν πληθεί για 4 χρόνια. Υπάρχει κίνδυνος για τη δημόσια υγεία. Θα μας φάνε τα ποντίκια. Σε συνεργασία μαζί σας θα τοποθετήσουμε ικανό αριθμό κάδων για την εξυπηρέτηση και φυσικά οι κάδοι θα πλέονται για την εξυπηρέτησή σας και φυσικά οι κάδοι θα πλέονται τακτικά. Σκοπεύουμε να πραγματοποιήσουμε ουσιαστική ανακύκλωση και να προχωρήσουμε και στην εφαρμογή συστημάτων μείωσης του όγκου σκουπιδιών. Η πόλη μας μπορεί να γίνει καθαρή, μπορεί να γίνει πιο όμορφη. Εμείς αναπλάσαμε 11 πλατείες κατά τη διάρκεια της τετραετίας. Σκοπεύαμε να αναπλάσουμε και τις υπόλοιπες. Συγκρίνεται το κατασκεύασμα της Οδού Παραδεισίων με οποιαδήποτε πλατεία αναπλάστηκε από εμάς κατά τη διάρκεια της θητείας μας. Κόστισε 500.000 ευρώ και δεν έχει καμία απολύτως πρόβλεψη για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Δηλαδή για μας. Γιατί δεν είναι μόνο τα άτομα με ειδικές ανάγκες, όλες οι καινούργιες σχεδιαστικά πλατείες αρχιτεκτονικά πρέπει να γίνουν προσβάσιμες χωρίς σκάλες. Εδώ έχουν γίνει τα σκαλιά του Ρούπελ. Σκοπεύουμε λοιπόν να διεκδικήσουμε την ένταξη του Γαλατσίου στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, όπως και τη ένταξή μας σε όλα τα προγράμματα που αφορούν την εξοικονόμηση ενέργειας, την προώθηση χρήσης φυσικού αερίου και τη θέρμανση, καθώς και την εκμετάλλευση φυσικών πόρων, όπως τα υπόγεια ύδατα και την αιωλική ενέργεια. Το μεγάλο μας στοίχημα είναι η δημιουργία στα Τοκοβούνια μια ζώνη περιαστικού πρασίνου για την ανάπλαση των λατομείων της Λατό και ενοποίηση του άλσους του Βέικου με τους χώρους της Λατό, των λατομείων Βιαρόπουλου και του Αττικού άλσους. Στα ζητήματα πρασίνου και ποιότητας ζωής χρειάζεται προγραμματισμός δεκαετιών. Είναι ζητήματα που γίνονται βήμα-βήμα, διαπραγμάτευση. Είμαστε μια εβδομάδα πριν από τις εκλογές. Κοιτάω, έχω γράψει πάλι για το αν θα είναι γιατρός ή δήμαρχος και λέω ότι θα πρέπει, έστω και αυτή τη εβδομάδα πριν τις εκλογές, να μας πει τελικά θα είναι γιατρός ή δήμαρχος. Εγώ τον έχω ρωτήσει επανειλημμένα και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ο νέος δήμαρχος λοιπόν θα πρέπει να μας απαντήσει. Εγώ έχω υπομονή και περιμένω την απάντηση τη δική του. Ελπίζω όμως η δική σας η απάντηση στις 7 του μηνός να είναι καθοριστική και να είναι νικηφόρα, ώστε την απάντηση να τη δώσουμε εμείς ή μάλλον εσείς με την ψήφο σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά που ήρθατε μαζί μας και απόψε. Και με την νίκη από την πρώτη Κυριακή που έχει αρχίσει το όραμα να γίνεται πραγματικότητα. Να είστε καλά και ευχαριστούμε που ήρθατε.